Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω τραχανά από την αρχή μέχρι το τέλος. Δηλαδή, από τη στιγμή που το παίρνω το γάλα από τη φάρμα, πρέπει να το ξυνήσω, μέχρι τη στιγμή που θα μπει στην κατάψυξη ή να το αναπλώσουμε στον ήλιο. Έχω ακόμα ένα βίντεο, Μιχάλη, αλλά το γάλα μας είναι ήδη ξυνισμένο. Και έδειχνω τη διαδικασία. Είναι σημαντική όμως και τούτη διαδικασία. Πρέπει, φίλες μου, πρώτα απ' όλα να προμηθευτούμε το γάλα. Μου το έφερε σήμερα από τη φάρμα ο Μιχάλης. Έχω 5 λίτρα, είναι κατσικίσον το γάλα μου. Μπορούμε και γελαδινό, μπορούμε και ανάμιξη, μπορούμε και πρόβιον, ό,τι γάλα έχουμε. Εκτός του άλλου, αν είναι δύσκολο, Μιχάλη, να βρουν από βοσκό, έχει φοράν που παίρνω που το σούπερ μάρκετ, το γάλα το αγελαδινό, το κόκκινο το πλήρης και μαζί με κατσικίσο. Και έμπαινω στη διαδικασία να το κοχλάσω στους 85 βαθμούς. Να το παστεριώσεις. Ναι, διότι Κίνα έτοιμα. Απλώς στους 40 με 45 βαθμούς. Προσθέτεις το γιαούρτι στους 40 με 45 για να αρχίσει να βέβαια, αν είναι δύσκολο να προμηθευτούν που φάρμα, μπορούν να χρησιμοποιήσουν και γάλα της υπεραγοράς. Της υπεραγοράς. Και πάλι να γίνει πάρα πολύ ωραία. καλό. Πάμε με τα υλικά. Πάμε με τα υλικά. Εγώ έχω πάρει τούτον το γάλα. 5 λίτρα. 5 λίτρα. Είναι κατσικίσον εμένα. Το έχω περάσει, φίλες μου, από τη σίτα και από έναν τουρπάνι. Και το έβαλα εδώ. Άλλα υλικά, για όλη τη διαδικασία θα δείξω τα υλικά, φίλες μου. Θέλω το ειδικό σιτάρι σπασμένο που είναι για τραχανά. Γράφει έξω κονάριν, εμείς το λέμε κονάριν στην Κύπρο. Κονάρι είναι ειδικό για τραχανά. Θα χρησιμοποιηθεί. Θα δούμε στο τέλος ακριβώς, διότι κάθε φορά εξαρτάται, φίλες μου, και πόσο παχύν είναι το γάλα μας. Και η διαδικασία, πόσο θα το βράσουμε. Υπάρχουν κάποια μικρά στάδια της διαδικασίας που επηρεάζουν το πόσο σιτάρι θα χρειαστεί και θα τα εξηγήσουμε όλα στην πορεία. Μα γι' αυτό το κάνω σήμερα, για να τα εξηγήσουμε όλα αυτά. Ωραία. Επίσης, έτσι το γιαούρτι σίγουρα. Θα έχουμε εδώ 1 κιλό για όλη τη διαδικασία. Το 1 κιλό θα χρησιμοποιήσω τώρα για τούτα τα 5 λίτρα γάλα. Θέλω 5 κουταλιές γιαούρτι πρόβιο γνήσιο. Μάλιστα. Δηλαδή ξινό, όσο το θέλουμε ξινό, εντάξει, είναι 150 γραμμάρια. Κάθε κουταλιά είναι 30 γραμμάρια. Στη συνέχεια θα χρειαστείς ακόμα μισό κιλό γιαούρτι. Γιαούρτι την ώρα που να ψήσω τον τραχανά για να τον κάνω ωραίο γαλένο. Ωραία. Θέλουμε ένα σκορδάκι, να το δείτε πως θα το χρησιμοποιήσω μια σκελίδα. Και θέλω και 3 κουταλιές αλάτι, μαγειρικό αλάτι, είναι περίπου 50 με 60 γραμμάρια. Ωραία. Επίσης το θερμόμετρο, φίλες μου, μπορείτε και εμπειρικά να το κάνετε. Κάνουν οι γιαγιάδες μας. Αλλά είμαστε άλλες εποχές τώρα. Ένα θερμόμετρο είναι εύκολο να προμηθευτούμε και να κάνουμε τη δουλειά μας στα σίγουρα. Ωραία, πάμε με την εκτέλεση τώρα. Θα αποστηρώσουμε το γάλα πρώτα. Ναι, τούτο θα αποστηρωθεί. Πάμε λοιπόν να το βράσουμε. Ξεκινούμε με δυνατή φλόγα Και να μείνουμε. μέχρι να το δούμε ότι έφτασε στους 85 περίπου βαθμούς. Ναι. Και θα το αφήσεις για 10 λεπτά. 1-2 λεπτά και σβήνεις το για να μην σας ξεχυλήσει, αλλά άμα αρχίσει, Μιχάλη, και βράζει, να το ανακατεύουμε για να μην μας κολλήσει από κάτω. Μάλιστα. Εν το αφήνουμε και να φύγουμε. Μάλιστα. Το άλλο το γάλα, από εδώ, έφερε μου λίγο περισσότερο ο Μιχάλης και θα κάνω ριζόγαλο για τις εγγόνες. Μάλιστα. Έχουμε συνταγή για εξαιρετικό ριζόγαλο. Ναι, και τούτο πρέπει να το αποστηρώσουμε. Σιάζουμε. Ναι. Το άρχισε και αφρίζει. Φίλες μου, άμα δείτε, και αρχίσει και αφρίζει. Μάλιστα. Αν δεν έχετε θερμόμετρο, θα περιμένετε μέχρι να το δείτε να αρχίσει να φρίζει. Ανακατεύουμε το, Δώσ' μου να ανακατεύω. να μην μας κολλήσει. 85, το 85 και κάτι, 86, είμαστε 87. Σβήνουμε το, φίλες μου. Έφτασε τους 88,8 φίλοι και φίλες, σχεδόν 90 βαθμούς. Ακριβώς. Ωραία, σβήσαμε τη φλόγα. Και το άλλο το ίδιο, σβήσαμε τη φλόγα. Θα περιμένω, φίλες μου, να πέσει η θερμοκρασία στους 40 με 45. Η παλιή ελέα να βάλεις το δάκτυλο σου και να το ανέχεσαι μέχρι το 10. Να μετρήσεις μέχρι το 10 και να το αντέχεις. Εμείς θα βάλουμε το θερμόμετρο μας για να κάνουμε σίγουρες δουλειές.
Και περιμένουμε τώρα. Οπότε θα βάλουμε τις 5 κουταλιές γιαούρτι όταν η θερμοκρασία πέσει 40 με 45 βαθμούς Κελσίου. Θα πάρει ώρα. Θα ελέγξουμε τώρα αν η θερμοκρασία έπεσε κάτω από τους 45 βαθμούς Κελσίου. Θέλουμε να πέσει κάτω από τους 45. Πόσο είναι? 46, ανεβαίνει ακόμα, ανεβαίνει. Εντάξει, να περιμένουμε ακόμα λίγο. Περίμενε 47 ακόμα. Για να μην κάψουμε τους μύκητες. Ναι. Μετά από 10 λεπτά είναι 44,2, 44,3. Άρα κάτω από 45 μπορούμε να προχωρήσουμε. Οκ, που 40 ως 45, είμαστε μια χαρά. Τώρα να πιάσω από τούτον το γάλα. Ναι. Έχεις γιαούρτι μέσα στο... Βέβαια, έχω βάλει, φίλες μου, 5 κουταλιές γιαούρτι, 150 γραμμάρια, όπως σας έχω πει προηγουμένως. Πρόβιο γιαούρτι, σινό γιαούρτι. Βέβαια. Και θα το διαλύσεις. Ακριβώς, και θα το διαλύσω με το χτυπητήρι μου και να δείτε τι θα γίνει. Μακατεύκεται μια χαρά. Ωραία. Εδώ ανακατεύτηκε. Και θα το ρίξεις πίσω στην κατσαρόλα. Να ανακατευτεί καλά. Και θα πάει πίσω στην κατσαρόλα. Ανακατεύκομαι. Καλά. Θα ανακατέψουμε καλά. Φεύγει τούτο. Και θα ανακατέψω και με τούτο, φίλε μου. Ανακατεύω έτσι καλά. Είναι η διαδικασία που κάνουμε και για το γιαούρτι βασικά. Αλλά για το γιαούρτι εγώ χρησιμοποιώ πρόβιο γάλα. Έχω συνταγή, φίλες μου, για εξαιρετικό γιαούρτι. Με πρόβιο γάλα. Πάμε. Και τώρα θα το σκεπάσεις. Ναι, ένα λεπτό. Φίλες μου, θα σκεπαστεί, να μείνει ζεστό και με πετσετούλες από πάνω μέχρι αύριο. Αύριο θα συνεχίσω, θα αρχίσει να πίζει, που το φεύγει. Να γίνεται γιαούρτι. Να γίνεται γιαούρτι. Θα γίνει πηχτό σαν το γιαούρτι, διότι εγκατσικίσω το γάλα μου, αλλά θα είναι κατάλληλο. Ξινό. Εμείς δεν την ξινάδαμε παραπάνω, αλλά θα έχει και μια πηχτικότητα και θα μείνει σκεπασμένο έτσι μέχρι αύριο. Θα το δοκιμάζεις και άμα δεις την ξινάδα του ότι σε ικανοποιεί θα προχωρήσουμε. Ακριβώς, ναι. Ωραία. Τώρα αφήνουμε το σκεπασμένο και προχωρούμε αύριο. Ωραία. Σκεπάσουμε. Μετά από 12 ώρες μόνο. 12 ώρες. Είμαστε στο πρωί της επόμενης ημέρας. Το Μιχάλη. Τι είναι, έγινε και γιαούρτι του. Έπηξε. Είναι γιαούρτι. Ναι, έπηξε. Θα το αφήσουμε να ξυνήσει. Εντάξει. Θα το αφήσουμε. Δεν είναι τόσο πηχτό όπως γίνεται με πρόβιο γάλα, αλλά έγινε γιαούρτι. Ναι, έσφιξε. Ωραία, θα το αφήσουμε να ξενήσει κι άλλο. Ακόμα 12 ώρες έχει να πάρει την ξινάδα του για να το χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε το ραχανά μας. Να το, Μιχάλη. Ναι, να δω για την ξινάδα. Θέλει ακόμα να ξενήσει, φίλες μου, και θα το αφήσουμε. Είναι πολύ ωραίο όμως. Ωραία, εντάξει. Φίλες και φίλοι που συνεχίζουμε με τον τραχανά μας. Έχουν περάσει 2 μέρες. Το γάλα μας έχει γίνει γιαούρτι αρκετά ξινό. Να το. Και θα το ξαναγευτούμε και τώρα, φίλες μου. Είναι έτοιμο. Έχει την ξινάδα του. Πρέπει να έχει ξινάδα, όσοι θέλουμε βέβαια, γιατί θα μπει και το κονάρι μέσα και θα μετριάσει. Μπράβο. Και συνεχίζουμε. Ο καθένας λοιπόν θα το κάνει όσο ξινό θέλει. Μπορεί να τα αφήσουν και 3 μέρες. Ακριβώς, εν τούτο που θέλω να πω. Ότι μπορεί να το γευτεί και αν δεν τον ικανοποιεί η ξινάδα να το αφήσει ακόμα μια μέρα το γιαούρτι του να ξυνήσει ακόμα περισσότερο. Ακόμα λίγο. Επειδή τρώνε και τα μωρά, μ' αρέσει ούτε με έναν πολλά ξινός και έτσι, αλλά είναι καλός, πολύ καλός. Ωραία. Πάμε να το τελειώσουμε. Πάμε. Θα το μεταφέρεις σε μεγαλύτερη κατσαρόλα. Ναι. Τώρα θα το σπάσεις. Να το σπάσω να το δούμε. Να το... Δέστε, φίλες μου, τι ωραίο γιαούρτι έγινε. Είναι υγιεινό γάλα. Στην κατσαρόλα μου έχω βάλει το σκορδάκι, το έρεξα με βελόνα και το έχω εδώ. Αυτό το πέρασες σε μία γλωστή. Σε μία, ναι, ένα νήμα
και το έβαλα μέσα στην κατσαρόλα μου. Για να μπορέσεις να το αφαιρέσεις. Βέβαια. Και... από χαμηλά. Βέβαια. Απλώς επειδή ήσουν μπροστά με την κάμερα. Ωραία, να το πάρεις με τη σπάτουλα. Θα το βάλεις να βράσει. Ναι, μαζί με γιαούρτι. Θα προσθέσεις τώρα μισό κιλό γιαούρτι. Το μισό, παρόλο που είναι γαλένος, και το αλάτι μου. Και θα το βάλω στη φωτιά. Πάμε. Ωραία. Φίλες μου, Δεν σε βλέπω. έλα, θα μπει και το έξτρα το ωραίο το γιαουρτάκι, το πρόβιο, το γνήσιο, εν τούτον που βοήθησε, εν τούτη μαγιά που μου έκαμε τούτον ωραίο, το ξινό γιαούρτι για τον τραχανά μου. Για τούτον που λέει ο Μιχάλη, να διαλέγουμε καλά υλικά. Μάλιστα. Για να έχουμε και καλά αποτελέσματα. Είναι βασικό στοιχείο. Βέβαια. Απαραίτητο. Και να μπουν και οι 3 κουταλιές Λάτι. το αλάτι μας. Άναψες τη φωτιά. Όχι, τώρα να το ανακατώσω. Θα το σκυπήσω και λίγο. Να ενωθεί το γιαούρτι, το νέο που έβαλα. Πάει στη φωτιά. Θα ξεκινήσουμε με δυνατή φλόγα. Βέβαια. Τώρα θέλουμε το να χογλάσει. Θα το περιμένουμε να κοκλάσει. Ναι, και να δούμε και το σκόρδο μας να μαλακώσει. Και μετά θα αρχίσουμε να ρίχνουμε λίγο το κονάρι μας. Και να ανακατεύεις. Και να ανακατεύω. Αυτή είναι η διαδικασία, φίλες μου. Είναι απλή, είναι εύκολη. Με βοηθείτε, κάντε το και θα δείτε ότι έχω δίκαιο. Η Λίζα έχει χρόνια που μας φτιάχνει τον τραχανά, δεκάδες χρόνια. Ναι, και προτιμώ το που το βάζω στο θάλαμο. Ναι. Εδώ και αρκετά χρόνια δεν τον αποξηραίνουμε. Δεν τον αποξηραίνω, αφού και τον άλλο Μιχάλη το ξηρώ, στο τέλος το βάζουμε και γίνονται στο ψυγείο. Ναι. Και στον κάτω χώρο του ψυγείου. Ενώ τούτα μπαίνουν στον καταψύχτη, δεν θέλουν να τα ξυπαγώσεις, ρίχνεις το μέσα και αμέσως διαλύεται. Ενώ ο ξηρός πρέπει να το βάλεις να φουσκώσει μέσα σε νερό και να λιώσει και μετά. Ενώ είναι πιο εύκολο τούτο που κάνω εγώ. Και σε γεύση, φίλες μου, ειλικρινά είναι πάρα πολλά ωραίο. Ακούω που λένε ότι τούτος του καταψύχτη δεν είναι τόσο ωραίος, όχι. Είναι εξίσου ωραίος και πιο εύκολος. Και καλύτερος. Δεν θέλω να πω καλύτερος, Όχι, αλλά... είναι καλύτερος και μάλιστα επειδή είναι έτσι πλάκες, κάθονται πιο ωραία μέσα στον καταψύκτη, δεν πιάνουν πολύ χώρο. Δεν πιάνουν. Αφού και ο άλλος ο ξηρός για να διατηρηθεί πρέπει να το βάλουμε κάτω στο ψυγείο. Ναι. Αν τον αφήσεις έξω πρέπει να βάλεις κόρτα, να βάλεις δάφνη και δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Μας έκαμε στραχανά με ακόμα 4 λίτρα γάλα. Είναι εξαιρετικός, φίλες μου. Τώρα να το αφήσουμε γραμμέ, εντάξει. Να περιμένουμε. Να περιμένουμε. Εν τω μεταξύ θέλουμε μεγάλη κατσαρόλα. Το γιαούρτι το έκανα σε πιο μικρή, το ξύνησα, αλλά τώρα που θα βάλω και το κονάρι μου μέσα προτιμώ να είναι πιο μεγάλη για να μπορώ να τον ανακατεύω και να ανακατεύω άνετα. Ακριβώς. Πρέπει να έχουμε τα σκεύη μας για να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να πω, Μιχάλη, ότι αν θα τον αποξηράνουν στον ήλιο, διότι θέλει ήλιο, 2-3 μέρες να αποξηραθεί, πρέπει να μπει σε τηλάρα, να αερίζονται από κάτω ή σε ψάθες, ψαθαρκές όπως λέμε. Και, είναι καλύτερα να τον κάνουν καλοκαίρι. Ναι, η συμπεθέρα μου που είναι από χωριό στον αγρό, τον κάνουν Ιούλιο, Αύγουστο, άντε Σεπτέμβρη. Αρχές, διότι θέλει ήλιο 2-3 μέρες να ξεράνει και να φυλαχτεί. Εμείς τώρα είμαστε στο τέλος του Σεπτέμβρη. Ναι, εγώ τον κάνω τώρα, μπορώ να τον κάνω και τον άλλο μήνα, αλλά δεν έχω πρόβλημα, διότι θα μπει στον καταψύχτη, δεν θα τον αποξηράνω. Μάλιστα. Κοινό που θα αποξηράνουν, θα έχουμε έννοια και από έντομα και από αέρα, να μην πιάσει σκόνες. Και επίσης τη νύχτα πρέπει να σκεπαστεί ή να μπει κάπου καλυμμένο να μην τρώει την υγρασία από πάνω. Πόσο είναι? Ανεβαίνει η θερμοκρασία, διότι τώρα το βάλεις μέσα. 93 και πάνω, κοντεύει. Εντάξει. 93,2. Περίζει τραχανάς. Ναι. Έχουμε φτάσει στους 95 όπως φαίνεται. Περιμένουμε κι άλλο. Ναι. Δηλαδή να πάει στους 100 δηλαδή. Ναι, να φρίσει. Το τώρα να αρχίσει να κάνουμε τούτο. Που κινείται τώρα. Βέβαια. Να το βλέπεις το. Ναι. Ωραία, τι θα κάνεις τώρα? Θα χαμηλώσεις τη φλόγα. Τώρα το αφήσω λίγο. Το βάλεις στη μικρή φλόγα. Όχι ακόμα. Να περιμένεις να ανέβει, διότι τώρα το βάλες. Να χαμηλώσω τη φωτιά. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. 98 είναι ζεστό, να δεν το αντέχεις.
99,7, 99,100 έρεξαν τους 100, 100,2, 100,4, 100,6 και εντάξει. Χαμήλωσα τη φωτιά, φίλες μου. Πρέπει ο σκόρδος σου να έχει μαλακώσει. Θα τον ελέγξεις, αν μαλάκωσε. Μαλάκωσε. Θέλει ακόμα 2 λεπτουδάκια. Φυσικά εξαρτάται και από το μέγεθος της κελίδας. Ναι, μεγάλος, κελίδας. αλλά το Μιχάλη λιώνει ήδη. Λιώνει ήδη. Θα τον αφήγεις μέσα το σκόρδο ή θα τον βγάλεις? Βγάλω. Και αυτόν τον έδεσες με την κλωστή. Ναι, βλέπεις τον πολιώσε. Μάλιστα. Εντάξει. Φεύγει το σκορδάκι μου. Δηλαδή πήραμε το στους. Πρέπει να είναι στους 101 βαθμούς Κελσίου. Όταν αρχίσει και κοχλάζει έτσι, αν δεν έχουν θερμόμετρο, πρέπει να το δουν να φρίσει έτσι. Και να τον αφήσουν 1-2 λεπτά. Μάλιστα. Και μετά θα αρχίσω με φίλες μου. Χαμηλώνεις τη φωτιά. Την έχεις χαμηλώσει ήδη. Ναι, εν τω μεταξύ μπορώ να τη φέρω στο μικρό ντομάτι. Ναι, είναι ζεστή, Ζεστή. Θα έρθει στο μικρό ντοματάκι, φίλες μου. Και τώρα θα αρχίσω να ρίχνω λίγο το κονάρι μου και να ανακατεύω. Θέλεις βοήθεια? Προς το παρόν όχι. Έτσι που μέσα στο σακούλι είναι ευκολία. Ναι. Παλιά νομίζω έσβηνες τελείως τη φλόγα. Έσβηνα την, αλλά τώρα δεν τη σβήνω. Και έτσι χαμηλώνει, πάλι γίνεται η δουλειά μας. Συνέχεια αλλάσσομαι, φίλες μου. Βελτιώνουμε τις σύνταγες. Ακριβώς. Πάει. Σίγουρα θα πάει το 1 κιλό. Βέβαια. Αλλά βάλουμε το λίγο για να μην μας βολιάσει. Α, μπράβο. Αν το ρίξω όλο, να γίνει ένας βόλος μόνο. Ακριβώς. Γι' αυτό μου το βάλουμε λίγο. Τούτες οι δουλειές θέλουν υπομονή, φίλες μου. Και παρεΐτσα. Θέλουν τον τρόπο τους. Βέβαια. Είναι το ένα, σχεδόν. Στα 5 λίτρα γάλα, ξυνισμένο. Βάλαμε και το γιαούρτι το μισό λίτρο. Ναι, και 150 γραμμάρια στην αρχή που δούλεψε ενός μαγιά για να ξυνήσει το γάλα μας. Ακριβώς. Πάμε. Έλα να κάτω ένα λεπτό να ανοίξω το άλλο. Συνέχισε. Έλα. Να κάνουμε ποντικούς σήμερα. Έτσι. Με τα παρασκευάσματα γίνεται και εξάσκηση, γυμναστική. Έτσι δεν χρειαζόμαστε γυμναστήριο. Ναι, ένα λεπτουδάκι. Πάει και το δεύτερο κιλό. Πάει και το δεύτερο. Θα πάει και το δεύτερο. Σίγουρα. Αλλά φίλες μου, με ένα χέρι δύσκολο. Με ένα χέρι 2 δουλειές. Μικρένα, δύσκολο. Θες βοήθεια. Σταματήσω την κάμερα και να σε βοηθήσω. Ένα λεπτό. Και να δούμε στο τέλος πόσο έβαλαμε. Τώρα ένα λεπτό. Ναι. Θέλω βοήθεια τώρα. Και λίγο ψηλά η κατσαρόλα σου. Εντάξει, Και άντε. δυσκολεύτης. Χρειάζεται κι άλλο, φίλες μου. Έλα να κατεύκει, Μιχάλη. Ξαπολά την κάμερα ένα λεπτό. Ξαπολά την τζελά να κατεύκει. Να φέρω το άλλο. Βάλεις κι άλλο. Ναι, έλα. Ωραία, έρχομαι. Συνεχίζομαι. Είμαστε στο τέλος. Ναι. Βοήθησε και ο Μιχάλης, φίλες μου. Μιχάλη, έκαναν το με παρέαν το. Δεν μόνοι τους που τον έκαναν. Τραχανά. Τον τραχανά. Θέλει σέρ, κάμανε και χαρτσιά μεγάλα. Η γιαγιά μου έκαμε σε μεγάλο χαρτσί. Και μεγάλες κουτάλες. Βέβαια. Βοηθούσε οι μεγάλες κουτάλες. Αλλά ήταν στην νησιά. Βάλουν πύραυλο τώρα. Να στέκει έτσι μέσα να με φεύγει. Νομίζω είναι καλός. Εντάξει. Νομίζω είναι καλός. Αναδιπλώνω με τον έτσι και από κάτω. Να στέκει έτσι. Έτσι μου έλεγαν οι γιαγιάδες. Για εκείνο που μπορεί να μπει στον καταψύχτη, Ναι. μας κόφτει να έρθει και πιο χαμνός. Ελαφρώς. Για εκείνος μπορεί να κοπεί όμως, άμα είναι χαμνός, δεν θα μπορούσαμε να τον κόψουμε, να τον κουλουρέψουμε, να τον κάνουμε ρολάκια ή ό,τι σχέδιο άλλο κάνουμε. Αλλά άμα είναι να μπει στον καταψύχτη και να μην σφίξει πάρα πολλά, δεν έχουμε πρόβλημα. Άρα την κουτάλα σου να δούμε. Νομίζω είναι εντάξει. Μια χαρά. Να βάλεις ακόμα λίγο. Άλλο λίγο. Τελευταία πινελιά. Κατά την Άλλη μια αγόρισα. κουταλιά. Και τελειώσαμε νομίζω. Τούτο είναι το τρίτο σακουλάκι. Είναι το τρίτο σακουλάκι. Θα το ζυγίσεις για να μας πεις Ακριβώς. πόσο τελικά έβαλες. Ακριβώς. Με χαμηλωμένη τη φλόγα. Τέλεια, πήρα. Τώρα είναι σχεδόν σβηστός. Να το δω και ο Μιχάλης, φίλες μου. Ακόμα ένα. Για να σιωρευτούμε ότι ανακατεύτηκε καλά. Εδώ, το. Δεν κουνιέται. Πρέπει να μπαίνει έτσι να μην κουνιέται. Τελείως. Σε λίγο πλαγιαστό να το βάλεις. Στέκει. Δοκίμασε να δούμε. Στέκει,
Μια χαρά. Α, είναι εντάξει. Σβήνουμε το, δώσ' του ένα κάτωμα όμως, ώσπου να δώσ' του και εσύ ένα κάτωμα. Έλα, ακόμα έναν εσύ και μετά πιάνω εγώ, για να δείξουμε έτσι πόσον έχει. Μάλιστα. Da φαίνεται τούτο της κατσαρούλας. Εντάξει. Άρα έτσι θα γίνει φίλες και φίλοι. Εμείς Και τον αφήνει να κρυώσει σκεπασμένο, έτσι. Ναι, όχι να κρυώσει τέλεια. Ναι. Μόλις μπορούμε και πιάνουμε το με τα χέρια μας, εγώ αρχίζω και πλάθω το να το βάλω μέσα στα σακουλάκια μου να μπουν στην κατάψυξη ή εσείς φίλες μας θα τον αποξηράνετε. Και θα τον κάνετε ρολάκια. Ρολάκια, να δείξουμε, να δει διάφορα σχέδια που μπορείτε να τον κάνετε. Σχήματα. Έλα, δώσ' του και εσύ έναν τούτο. Τελικά πόσο κονάρι έβαλες? Στα 5 λίτρα, Ναι. επί 2,5 κιλά κονάρι. Άρα στα 5 λίτρα γάλα και στα 650 γραμμάρια συνολικά γιαούρτι που έχει μέσα έβαλες 2,5 κιλά κονάρι. Μπορούσε να είναι και λίγο πιο λίγο και λίγο παραπάνω. Όμως, Μιχάλη μου, εξαρτάται και από το γάλα μας, Ναι. και από το κονάρι μας, τούτο το σιτάρι πόσο θα πάρει. Ναι, και πόση ώρα θα βράσει. Ακριβώς. Όσο περισσότερο βράζει, τόσο περισσότερο νερό εξατμίζεται και τόσο λιγότερο κονάρι θα πάρει. Ακριβώς. Να δοκιμάσω. Ναι, δοκίμασε. Έτσι τον τρώεις εσύ. Ωραίος. Τον σκεπάσεις τώρα. Βεβαίως. Φίλες μου, θα τον σκεπάσω με πετσέτα. Θα Και τον θα φέρω αφήσουμε και το να καλύμπι. πέσει η θερμοκρασία του, να γίνει χλιαρός. Ναι. Να τον κλείσω, φίλες μου. Και να δούμε να γίνει χλιαρός, να μπορούμε να τον πιάνουμε στα χέρια μας για να το φυλάξω μέσα σε σακουλάκια όπως έχετε δει προηγουμένως ή τσίνες που θέλουν να τον αποξηράνουν. Ωραία. Αυτή είναι η διαδικασία, φίλες μου. Κάντε το, απολαύστε το, κουραστείτε λίγο. Γυμναστείτε Όσοι κουράστηκα, δώστε και λίγο. Και Θα έχετε εξαιρετικό τραχανά για όλο τον χειμώνα. φίλες μου, να σας δείξω πώς τον κάνω εγώ. Για να τον αποξηράνεις, άμα θέλεις να αποξηράνεις. Εγώ θα αποξηράνω βέβαια. Κάνουμε το Αυτός ρολάκι. είναι Εν τω τα μεταξύ, προηγούμενα 4 λίτρα γάλα που μας ναι, έκανες. πιάνουμε το λουβά, αλλά με το νερό ζυμώνουμε το. Πρέπει να το ζυμώσουμε καλά. Αν μπορούμε και έχουμε μίξερ μεγάλο, ζυμώνεται μέσα στο μίξερ, διαφορετικά θα τον ζυμώσουμε στο χέρι. Πρέπει να ζυμωθεί ωραία. Βλέπεις, με το νερό ζυμώνεται όμορφα. Βρέχεις το ελαφρά έξω. Βρέχεις τα χέρια σου ή με νερό ή με γάλα. Μπορεί να τα κάνεις με γάλα. Τόσα. Και αποξηρώνονται εύκολα και Βέβαια. μετά θέλεις σπάζεις τα Ναι. σε κομμάτια. Να το. Ο ένας τρόπος εν τούτος. Δείτε τι ωραία που ζυμώθηκε. Πρέπει να ζυμωθεί καλά, φίλες μου. Ο άλλος ο τρόπος που κάνει η συμπεθέρα μου στον αγρό, παίρνει ένα μαχαίρι και τυλί το με πλαστική μεμβράνη για να μην κολλά πάνω ο τραχανάς, που τον κόφει. Να μην κολλά πάνω στο μαχαίρι. Ακριβώς. Ναι. Κάνει το έτσι. Με πλαστική. Κάνει τούτα. Άρα Λίγο πιο χοντρά ρολά. πιο χοντρά ρολά. Το είναι το ρολό το δικό μου, αλλά πρέπει να είναι ζυμωμένος ωραία για να κόφκεται ωραία. Και τον κόβει, φίλες μου, έτσι. Τον κόβει κομματάκια. Βλέπεις. Ναι. Κόβει τον έτσι ένα δάχτυλο. Να, Τούτος είναι ο άλλος τρόπος. Οι θείες μου στην Πάφο το κάνουν με μια σωλήνα πλαστική. πλαστική. είναι Πρώτα καλάμια. χρησιμοποιούσαν το καλάμι. Εκόφκαν το με το καλάμι. Έτσι. Τώρα κόφκουν τα Με τη σωλήνα. με τη σωληνού. Κόβουμε τη σωλήνα έτσι. Έτσι. Μμ. Έτσι. Γιατί ωραία. Έτσι το κόβει η συμπεθέρα μας Στον αγρό. η Άννα στον αγρό. Έτσι. Και αποξηραίνονται πάνω σε ψάθες και σε τυλάρα που να είναι τρυπημένα από κάτω, να παίρνουν αέρα να στεχνώνουν. Τούτα, φίλες μου, να γίνουν ένα, διότι Μια εγώ- μπάλα. Μια μπάλα. Να μπει στο πλαστικό σακουλάκι και θα πάει και αυτή στον καταψύκτη μαζί με τα υπόλοιπα. Γιατί ωραία. Αυτά εδώ και τα άλλα που είναι στην κατσαρόλα. Και καλά μαγειρέματα. Ναι, Το ωραία. χειμώνα, καλό χειμώνα να έχουμε. Βεβαίως. Φίλες μου, είναι χλιαρόν τώρα. Και θα παίρνεις λίγο να τον κάνεις. Μπορούμε να τον πάρουμε όλον και να τον βγάλουμε κάπου και να τον ζυμώσουμε. Αλλά εγώ να παίρνω λίγο, φίλες μου, να τον ζυμώνω και να Θα το βάλεις σε πλαστικά σακουλάκια για να Ακριβώς. πάει στην καταψύξη. Ακριβώς. Έβγαλα λίγο, τώρα να σας δείξω πώς το ζυμώνω. Ζυμώνεις το λίγο, Ναι, έτσι. μπαλίτσες. Πρέπει να ζυμωθεί καλά.
Είναι ωραίος, πάντως είναι πολύ ωραίος που είναι. Θα μπει, φίλες μου, μέσα στο σακουλάκι. Θα δυθεί, θα πιτωθεί, θα γίνει πλάκα. Εγώ τον κάνω έτσι πιτούλες και τον δένω. Και θα πάει στον καταψύκτη. Ναι. Ωραία φίλοι και φίλες, φτιάξτε και εσείς τον τραχανάν όπως σας δείχνει η Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Έχουμε βίντεο για σούπα τραχανάν. Ναι. Μετά φτιάξτε σούπα τραχανάν, απολαύστε την, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά.